Φίλοι και φίλες, γεια σας. Και πάλι μαζί σήμερα από το web tv του otanews.gr με καλεσμένους ανθρώπους, συμπολίτες μας που ασχολούνται με τα κοινά και με τα προβλήματα των Δήμων. Σήμερα κοντά μας ο κύριος Αλάνης από το Δήμο... Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Παιανίας Γλυκών Νερών. Η κυρία Μέρη Αρώνη από το Ηράκλειο Αττικής, γειτόνισσα. Ο κύριος Χριστόπουλος από το Παπάγο Χολαργό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Και ο κύριος Σάβας, ο κύριος, συγγνώμη, από το συνδυασμό του κύριου Σάβα, ο κύριος Δημήτρης Πανάγος. Καλησπέρα σας. Από τη Φυλή, για πολλά και ενδιαφέροντα θέματα που απασχολούν εσάς και στόχο έχουν την ενημέρωσή σας. Θα αρχίσουμε βέβαια από την κυρία Αρώνη, την κυρία Μέρη. Διαφορετικού τύπου προβληματισμούς. Παιανία Γλυκά Νερά, Ανατολική Αττική. Ανατολική Αττική. Μια περιοχή όπου έχει ιδιαίτερες ομορφιές και ιδιαίτερα προβλήματα. Σημαντικά προβλήματα όπως η ανεργία, η ασφάλεια, η αποχέτευση, σημαντικό. Σχολικές μονάδες, γιατί είμαστε μια περιοχή όπου ανεβαίνει ο πληθυσμός της περιοχής. Τα παιδιά αρχίζουν και γίνονται πολυπληθή τμήματα μέσα στα σχολεία. Άρα, σίγουρα, αντί να σε πολλές περιοχές κλείνουν σχολεία, σε εμάς θα πρέπει να ανοίξουν καινούργιες σχολικές μονάδες. Το αεροδρόμιο δίπλα, η Αττική Οδός, κόμβη μεγάλη συγκοινωνιακή, εμπορικά κέντρα. Έχει προβλήματα και στο εμπορικό κομμάτι, γιατί πολλά μαγαζιά είναι ξενίκιαστα. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Κύριε Γιώργο, κύριε Αλάνη, πέστε μου, ποιο θα ιεραρχούσατε πρώτο πρόβλημα στην περιοχή σας? Δύσκολο να κάνουμε ιεράρχηση. Τα προβλήματα είναι σχεδόν ίδιας σημασίας. Από τα σπουδαιότερα είναι η αποχέτευση, η οποία και σύμφωνα με τον νυν Δήμαρχο θα έπρεπε να έχει λυθεί, θα ήταν έτοιμη το Δεκέμβριο του 10. Έχουμε φτάσει Μάρτιο του 2014. Ναι, και ακόμα δεν έχει γίνει η δημοπράτηση του έργου, έχει γίνει η τελετή για να ξεκινήσει το κέντρο επεξεργασίας λιμάτων. Δεν έχει γίνει όμως το εσωτερικό δίκτυο της Παιανίας, άρα καλώς εγώ των πραγμάτων μιλάμε για μια αποχέτευση από το 2020, 19 με 20. Άρα μιλάμε για άλλα 5 χρόνια, όπου δυστυχώς το πρόβλημα των βοθρολιμάτων θα παραμένει ως έχει. Το είχαμε πει, ο Σίδωρος Μάδες που είναι επικεφαλής του συνδυασμού, το είχε πει από το 2010. Του είχαν πει ότι λες ανακρίβειες και όμως έχει επαληθευτεί, γιατί είμαστε το 2014 και ακόμα δεν έχει γίνει η δημοπράτηση η διάνοιξη των δρόμων, άρα και το εσωτερικό δίκτυο. Δεν έχει ξεκινήσει το έργο, δηλαδή. Ναι. Σημαντικό, έχουμε το προεδρικό διάταγμα για την προστασία του ημιτού, όπου μεγάλες οικιστικές περιοχές βρίσκονται ως πράσινη ζώνη. Και συνεπώς δεν μπορεί να ενταχθούν. Δεν μπορούν να ενταχθούν. Ειλικρινά, άμα θα πρέπει να έρθει κάποιος να δει από κοντά αν είναι δασικό αυτό. Δηλαδή, αν είναι δασικό αυτό μια φορά, η πεντέλη είναι 100. Και δεν είναι δασική η πεντέλη. Και μιλάμε για τον ημιτό, μιλάμε για μια περιοχή η οποία ξεκινάει από το Σταυρό και φτάνει μέχρι και τη Βάρη κάτω. Και θεωρείται όλο αυτό που έχει... Και δεν μπορούν ούτε οι καλλιέργειες να γίνουν, γιατί έχει ελιές, δεν μπορούν ούτε να καλλιεργηθούν, ούτε να μεταβιβαστούν, ούτε τίποτα. Είμαστε σε... Δεν υπάρχει τίτλος. Το προεδρικό διάταγμα της κυρίας Μπριμπίλη. Ασφάλεια. Επειδή σε πολλές περιοχές του Δήμου είναι αεροκατοικημένα, μεγάλα κρούσματα σε ληστείες. Είχε γίνει και στις προηγούμενες εκλογές, νομίζω στις βουλευτικές, είχε γίνει ένα περιστατικό με ένα συμπολίτη μας που αναγκάστηκε να φτάσει να σκοτώσει το ληστή, δηλαδή, γιατί αλλιώς θα κινδύνευε η οικογένειά του. Σημαντικές κλοπές σε σπίτια στο Δήμο μας. Το πρόβλημα της παιδείας. Έχουμε σχολεία τα οποία υπολειτουργούν. Διοικητική μεταρρύθμιση χρειάζεται οπωσδήποτε ο Δήμος. Αυτή τη στιγμή δεν λογοδοτεί κανένας σε κανέναν. Υπάρχει ένα, να μου επιτραπεί η έκφραση, ξέφραγο αμπέλι. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, χωρίς να δίνει λόγο σε κανέναν. Θα πρέπει δηλαδή να γίνει μια αναδιάρθρωση του διοικητικού προσωπικού του Δήμου, έτσι ώστε και αυτοί να αποδώσουν καλύτερα, ο πολίτης να έχει μεγαλύτερο πλεονέκτημα, να εξυπηρετηθεί και σαφώς να αρχίσει να λειτουργεί καλύτερο ο Δήμος. Πολύ ωραία. Κύριε Χριστόπουλο, κύριε Αλάνη, πέστε μου, η νεολαία κάτω, με τι μπορεί να είναι αισιόδοξη? Άκουγα τώρα εδώ την κυρία Αρώνη για το Ηράκλειο και σε πολλά σημεία ζήλεψα.
Μίλησε για ΕΣΠΑ, μίλησε για αθλητικούς χώρους. Εμείς αθλητικούς χώρους έχουμε. Έχουμε το κλειστό του Βόλεϊ και το κλειστό του Στίβου, αλλά αυτή τη στιγμή είναι λαιλατημένα. Είναι σε εγκατάλειψη, έχω πάει. Είναι λαιλατημένο, όχι εγκατάλειψη. Η εγκατάλειψη είναι μικρό μπροστά σε αυτό. Είναι μικρό, έχετε δίκιο. Όταν μιλάμε για υπερθέαμα, περίπου 1,5 εκατομμύριο ζημιά, δεν χρειάζεται να πούμε μπαίνουν, κάτι κλέβουν άλλο. τα πάντα. Έχουν Τη στιγμή που δίπλα ακριβώς από το κλειστό του Βόλεϊ σταθμεύουν τα οχήματα του Δήμου. Δηλαδή, πόσο δύσκολο είναι κάποιος ο οποίος φυλάει το ένα να φυλάει και το άλλο. Ή, εν πάση περιπτώσει, να υπάρχει μια μέριμνα, γιατί δεν ανήκει μόνο στο Δήμο Παιανίας, ανήκει και στη Γενική Γραμματεία και στην Ομοσπονδία του Βόλεϊ και πάει λέγοντας. Μίλησε για σχολεία. Μιλάμε για σχολεία. Ο γιος μου, εγώ έχω ένα παιδί 7 χρονών, το οποίο πάει στη Δευτέρα Δημοτικού. Το σχολείο του είναι ένα προκάτ βαρέου τύπου. Για ποια σχολεία μιλάμε? Ήθελε ο νυν δήμαρχος να φτιάξει το πρώτο και ναι, ήθελε να φτιάξει 2 γυμνάσια στην Παιανία, βιοεκκλιματικά, πάρα πολύ σημαντική δουλειά. Ξέχασε όμως να αποχαρακτηρίσει το χώρο. Με αποτέλεσμα τα σχολεία να μείνουν στα χαρτιά. Μιλάμε για πράγματα τα οποία είναι βασικά σε πολλούς δήμους και σε εμάς τα αυτονόητα είναι πολύπλοκα. Δηλαδή δεν μπορεί να συμβαίνουν πράγματα. Μίλησε για δημοτικά τέλη. Εμάς είχαμε ένα πυροτέχνημα. Το Δεκέμβριο ανακοινώσαμε 30% μείωση στα δημοτικά τέλη. Βέβαια, αυτός ο οποίος θα αναλάβει μετά το Δήμο θα πρέπει να δει και να γίνει κακός, γιατί αυτή τη στιγμή δεν ξέρει κανένας την οικονομική κατάσταση του Δήμου. Όταν φτάνει ο επικεφαλής του συνδυασμού να παίρνει εισαγγελική παρέμβαση για να πάρει τα αυτονόητα, δηλαδή πού χρωστάμε, τι ενεργητικό έχουμε, τι παθητικό έχουμε, τι γίνεται, απλά έχουμε μια γενική ενημέρωση ότι το εμπορικό πάρκο του αεροδρομίου εντάσσεται στα διοικητικά όρια του Δήμου Παιανίας. Υπάρχει αυτή τη στιγμή δικαστική διαμάχη για να πάρουμε δημοτικά τέλη. Μιλάμε για πάρα πολλά εκατομμύρια ευρώ, τα οποία βέβαια στους 2 πρώτους βαθμούς της δικαιοσύνης θα έχουμε χάσει. Εκκρεμεί τώρα το τελευταίο στάδιο. Οι διάδικοι, οι εταιρείες του αεροδρομίου, για να μπορέσουν να λειτουργήσουν όλη τη δικαστική διαμάχη, έπρεπε να πληρώσουν ένα μέρος του ποσού. Με αυτό το ποσό, η Δημοτική Αρχή πιστεύει ότι είμαστε εντάξει, μια χαρά. Αυτό όμως κάποια στιγμή θα πρέπει να το επιστρέψουμε. Συν τη μείωση των δημοτικών τελών, μιλάμε για μια κατάσταση στην οποία ειλικρινά δεν ξέρω πώς αυτός ο οποίος θα αναλάβει τις τύχες του Δήμου πρέπει να βγάλει λαγούς από το καπέλο του για να λειτουργήσει ο Δήμος. Και θα πρέπει, συγγνώμη που διακόπτω, θα πρέπει να πληρώσει και η Χόκτιφ 500 εκατομμύρια ευρώ στο ΦΠΑ που χρωστάει. Από όσο γνωρίζω, εξ όσων γνωρίζω, επειδή υπάρχει μια γενικότερη φημολογία σε αυτό, υπάρχει ένα ιδιαίτερο καθεστώς συμφωνίας της Χόκτιφ με το Γενικό Δημόσιο για την κατασκευή του αεροδρομίου. Άρα, ενδεχομένως κάποιο από αυτό να μην είναι αληθές. Αλλά ενδεχομένως να είναι και αληθές. Κύριε Χριστόπουλο, ο κύριος Γιαλάνης, πώς να κλείσουμε με κάτι για την περιοχή σας? Τι θα λέγατε στους κατοίκους? Θα ήθελα λίγο να απευθυνθώ στους πολίτες του Δήμου Παιανίας και Γλυκών Νερών. Η επόμενη Δημοτική Αρχή είναι αρμόδια για να λύσει πάρα πολλά ζητήματα και πάρα πολλά προβλήματα του Δήμου. Παθογένειες ενός Δήμου είναι πολλές. Θα πρέπει όμως να μην ξεχάσουμε την αλληλεγγύη μας. Δηλαδή θα πρέπει να βοηθάμε ο ένας τον άλλον με οποιοδήποτε τρόπο και με οποιοδήποτε αντίτιμο. Είμαι μέλος σε ένα εξοραϊστικό σύλλογο επιμορφωτικό στον Άγιο Ανδρέα Παιανίας. Πραγματικά κάνουμε δράσεις και για τα παιδιά και για τους ενήλικες για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε. Καλό θα είναι βέβαια να μην διαφημίζεις όταν πρόκειται για αλληλεγγύη, αλλά ως ένα βαθμό πρέπει να δίνεις το παράδειγμα για να ακολουθήσει και μια δημοτική αρχή. Άκουσα για νεανική επιχειρηματικότητα, άκουσα για απουσίες σε Δημοτικό Συμβούλιο. Σε εμάς έχουμε ιδιαίτερα το φαινόμενο δημοτικοί σύμβουλοι να μην έρχονται στα Δημοτικά Συμβούλια, αλλά να διεκδικούν πάλι με οράματα και ιδέες. Ποια οράματα, ποιες ιδέες? Όλοι γκρινιάζουν, όλοι λένε ότι δεν λειτουργεί το ένα, δεν λειτουργεί το άλλο. Και τι γίνεται? Είμαστε σαν Έλληνες όλο οι άλλοι φταίνε. Και τι κάνεις? Και τι κάνεις δηλαδή? Θα πρέπει λοιπόν να ασχοληθείς, να δεις ποιους θα βγάλεις δημοτικούς συμβούλους, ποιοι έχουν όρεξη, ποιοι θα μπορέσουν να είναι χρηστικοί, ποιοι δεν είναι επαγγελματίες πολιτικοί, ποιοι δεν ζουν... Γιατί μακριά εσύ. Και ποιοι θα έρχονται στα συμβούλια.
Ποιοι θα Κοιτάξτε, έρχονται, σε εμάς που δεν ήταν, έρχονται. επειδή παρόλο που δεν ήμουν εκλεγμένος δημοτικός σύμβουλος, παραβρέθηκα σε πάρα πολλά Βεβαίως, δημοτικά αφού σύμβουλα. ασχολείστε Έβλεπα το με φαινόμενο, τα τα θέματα, το φάκελο με τα θέματα, δημοτικοί σύμβουλοι να τον ανοίγουν την ώρα που έρχονται στο Δημοτικό Συμβούλιο. Προετοιμασία 0. Ενδιαφέρον 0. Απλά για να βρίσκομαι εκεί και να το παίζω παράγοντα τη περιοχή. Η παραγοντιλίκη τελείωσε. Μας έφερε εδώ που μας έφερε. Τέλος, Δουλειά. τέρμα πια. Έτσι, Πρέπει να σηκώσουμε τα μανίκια, να αρχίσουμε να δουλεύουμε, να υπάρχει όραμα, σχέδιο, δράση, μελέτη και να ασχοληθούμε με τους πολίτες. Αυτοί είναι οι οποίοι θα μας φέρουν εκεί. Σε αυτούς πρέπει να απευθυνθούμε και θα πρέπει να είναι η βάση και η ουσία μιας δημοτικής αρχής. Πολύ ωραία. Πολύ σωστά. Νομίζω ότι και σήμερα κάναμε ό,τι μπορούσαμε για την ενημέρωσή σας. Και ξαναλέμε, οι εκλογές του Μαΐου για πολλούς θα είναι πολύ καθοριστικές. Ίσως και για όλη την Ελλάδα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα είμαστε και πάλι μαζί στην επόμενη εκπομπή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλές επιτυχίες. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.